Καλησπέρα παιδιά, σε άλλο ένα βίντεο και θα κάνουμε άλλο ένα βίντεο με το αγαπημένο με το παιχνίδι που έχετε αγαπήσει εσείς ως τώρα. Ωραία λοιπόν, για πάμε. Έχουμε εδώ πέρα τις 4 αυτές πίστες, για να παίξουμε και τις 4 αυτή τη φορά. Ωραία λοιπόν, ας αρχίσουμε. Για αρχή λέω να το πάρουμε από το βασικά. Ναι, κακός, περιμένετε. Ωραία λοιπόν. Αυτό εδώ πέρα είναι το παιχνίδι που θα παίξουμε και σήμερα. Και πάμε. Εδώ μας έχει δύο επιλογές. Εγώ θα έλεγα αν προτιμήσετε αυτήν εδώ πέρα. Ωραία. Έχουμε εδώ πέρα μερικές χώρες. Επίσης δεν σας είπα. Να μου γράφετε κάτω στα σχόλια ποια χώρα θέλουμε να παίξουμε. Έχουμε Αμερική, Αγγλία, Σοβιετική Ένωση, Ναζιστική Γερμανία και Κίνα νομίζω. Δεν θυμάμαι, όποιος ξέρει ποια είναι αυτή η χώρα να το γράψει κάτω στα σχόλια. Ωραία λοιπόν. Πάμε, Σοβιετική Ένωση, εδώ. Ωραία λοιπόν, να δούμε τι αεροσκάφη έχουμε. Έχω το κλασικό που σου δίνει στο πρώτο. Και μαζί με το κλασικό βομβαρδιστικό που σου δίνει πάλι στο πρώτο. Ωραία λοιπόν, έχω διάφορες. Το καμάρι μου όμως εδώ πέρα με το αεροσκάφη είναι αυτό. Είναι το πιο ακριβό και μάζευα για να το πάρω. Δεν έχω το καλύτερο και να είναι εύκολες οι αποστολές. Ναι. Αν θυμάμαι καλά κάνει 660 ράδες χρυσού και ακολουθούν 600 αυτό και ακολουθούν διάφορα. Αυτά εδώ πέρα είναι free. Ωραία λοιπόν, για πάμε. Συνήθως έχω ξεκινήσει με την αποστολή για τον βομβαρδισμό, αλλά όχι σήμερα. Σήμερα θα ξεκινήσουμε με την αποστολή για να πάρουμε extra bonus. Για πάμε. Να σημειώσω ότι αυτό το παιχνίδι μπορείς να βγάλεις ή να βάλεις εκτός αεροπλάνου. Με αυτό το κουμπί μπορείς να τα επιστρέψεις πίσω, που δεν το κάνουμε από την αρχή συνήθως. Εδώ είναι οι ρυθμίσεις πιλότων που βάζεις τι θες να κάνει το πιλότος του κάθε αεροπλάνου. Στα βομβαρδιστικά λέω να βάζετε κυρίως να βομβαρδιστούν. Εδώ σε μικρότερα βομβαρδιστικά όπως αυτά εδώ πέρα τα τρία που έχουν όλες τις ρυθμίσεις αυτές, που είναι μικρά και ευέλικτα, δεν έχουν ένα πρόβλημα, αρκεί σε αυτό τώρα μπορώ να βάλω τέτοιο, επειδή έχει και ρουκέτες. Βλέπετε. Αυτό εδώ πέρα δεν είναι πολύ ωραίο να το βάλω, επειδή είναι πιο ελαφρύ και δεν έχει πολύ βάρος, οπότε. Και εδώ πέρα και εδώ πάλι που έχει 8 ρουκέτες θα το βάλω. Ωραία. Για πάμε και ωραία. Και παίρνουμε το καμάρι μας εδώ. Ωραία. Βλέπετε από εκεί πέρα, παιδιά, αυτό το τρένο. Αυτός είναι ο στόχος. Για αρχή θα πάμε να σπάσουμε τη γέφυρα. Εδώ. Και επειδή αν σπάσουμε τη γέφυρα μετά δεν θα μπορεί να κουνηθεί. Και θα μπορέσω να το σπάσω. Να το σπάσω, πώς να το πω ρε παιδιά, συγγνώμη. Για πάμε, εδώ. Πρέπει να τελειώσαμε γρήγορα αυτή τη φορά. Για να δούμε. Ναι. Τελειώσαμε γρήγορα αυτή τη φορά. Αλλά όπως κάθε αποστολή που είναι για bonus χρήματα, θα πρέπει να τα κάνεις όλα. Αλλιώς δεν θα τα πάρεις. Για να δείτε τα τρίγωνα. Αυτά τα τριγωνάκια εδώ πέρα είναι κάτι σαν, είναι tanks. Ό,τι είναι στρογγυλό δεν μάχεται ποτέ, είναι απλά. Ενώ αυτά εδώ πέρα έχουν αυτό το παράξενο σχήμα. Είναι βαρέα κανόνια, μεγάλα κανόνια, που είναι για να καταρρίπτουν
για να καταρρύπτουν τα αεροσκάφη κυρίως. Αυτά και δεν ρίχνουν άμα πας χαμηλά. Ενώ αυτά δεν πάνε να είσαι πάνω, δεν πάνε να είσαι κάτω, πάλι σου ρίχνουν. Εδώ πέρα τα βομβαριστικά δεν έχουν και τα καλύτερα πυροβόλα, αλλά αυτό το συγκεκριμένο έχει κάνει μοναδικό. Έχει πολλά πίσω πυροβόλα που θα βλέπετε και εσείς εδώ πέρα. Και άμα πατήσουμε ένα κουμπάκι, τα χειριζόμαστε. Έτσι είναι βέβαια λίγο δύσκολο να στρίβεις το αεροπλάνο, άρα μπορείς να βγαίνεις, να το στρίβεις, να το φέρεις. Για δείτε, και τελειώσαμε γρήγορα. Ωραία λοιπόν. Αυτό κάναμε αυτήν επειδή έχουμε μόνο μία τη μέρα. Λέγω να συνεχίσουμε με μία μάχη άμυνας. Για να δούμε. Και ό,τι ερωτήσεις έχετε γράψτε τις στα σχόλια κάτω και θα σας απαντήσω. Δείτε, άμα καταφέρετε και αποκτήσετε πολλά αεροπλάνα όπως εγώ, δηλαδή μετά από πολύ καιρό που παίζω, κάποια φορά θα σας το βγάλω να μην ρυθμίσετε τα αεροπλάνα. Οπότε θα πατάτε να κάνετε γρήγορη εναλλαγή, ώστε να μπορεί να σας τα εμφανίζει μετά. Είτε και εδώ θα πάρω ένα άλλο πολύ αγαπημένο μου αεροσκάφος. Το χρησιμοποιήσω τέτοια αποστολή. Έχει 4 βόμβες, όπως θα βλέπετε και εδώ. Έχει 4 βόμβες και 8 ροκέτ. Και 250 πυραμαχικά από τα δυνατά τέλος πάντων. Που είναι φυσικά το έξτρα. Ενώ από το κανονικό, ναι. Το κανονικό παιδιά το έχουμε ως πυροβόλο που απλά θερμαίνεται. Δηλαδή όταν θερμαθεί πολύ δεν μπορούμε να ρίξουμε. Ενώ το από κάτω δεν θερμαίνεται καθόλου, αλλά έχουμε περιορισμένες βολές. Ο στόχος είναι, για να το πετύχει καλά ένα αεροπλάνο, να το αφήσεις να έρθει στο κέντρο. Εκεί το χτυπάς πολύ καλά. Τώρα περιμένεις και όπως κάνουν τη στροφή, μπαμ. Όταν έχονται στην ευθεία τις χτυπάς. Επίσης τα αεροπλάνα έχουν μια επιτάχυνση. Ουσιαστικά θα κάνει λίγο πιο γρήγορα για μικρό χρονικό διάστημα. Δηλαδή ας πούμε αν το πας max, κάνει 5 δεύτερα να θερμανθεί η μηχανή και να στο ρίξει. Να στο ρίξει εννοώ σε ταχύτητα, όχι να στο καταρρύψει και να χάσει το παιχνίδι. Ωραία, τελειώσαμε. Για πάμε. Μετά που κάναμε για αυτήν την υπόθεση, πάμε να ασχοληθούμε εδώ πέρα με αποστολές αναφοδιασμού. Φυσικά πρέπει να προστατεύσουμε τα καράβια που είναι κάτι σαν την άμυνα πάλι. Εδώ παιδιά να σημειώσω ότι περίμενε λίγο. Ωραία, δείτε λοιπόν παιδιά. Σε τέτοιες αποστολές προτείνω να χρησιμοποιείτε κυρίως με τα βαριστικά, και μαχητικά με ρουκέτ. Τα υπόλοιπα είναι σχετικά αναλώσιμα, επειδή τα βομβαρδιστικά βοηθάνε στα μεγάλα καράβια και τα βοηθήσουν πιο εύκολα. Εδώ πέρα, ειδικά εδώ πέρα, αυτό το καράβι λέω, αυτό εδώ πέρα το αεροσκάφος βοηθάει πολύ επειδή έχει και βόμβες και ρουκέτες.
Δείτε. Ωραία λοιπόν. Επίσης τα εξάγωνα που εμφανίζει είναι τα βομβαρδιστικά. Τα τριγωνικά είναι τα απλά μαχητικά αεροπλάνα. Και πάει κάπως έτσι. Έχει τα εξάγωνα, δηλαδή όπως καράβια και βομβαρδιστικά αεροσκάφη. Είναι ότι είναι πιο στιβαρά και έχουν περισσότερη ζωή. Ωραία φίλε. Όχι ρε. Το πρόλαβα στο τσακ. Άρα, για πάλι το. Ωραία παιδιά δείτε. Επίσης όταν χάνετε με οποιοδήποτε τρόπο. Δηλαδή τώρα και εγώ πρόλαβα να αλλάξω αεροσκάφος. Πάλι τα ίδια. Ωραία λοιπόν. Εδώ σας λέω να ρυθμίζετε σε όλα τα αεροπλάνα. Αυτό εδώ, αυτή είναι εδώ τη λειτουργία. Και βάλτε και αυτό, επειδή μπορεί καμιά φορά να μου έχει τύχει και εμένα να θεωρηθούν τα καράβια, κτίρια και τέτοια. Δηλαδή, ωραία λοιπόν, για πάμε. Τώρα πάμε να πάρουμε ένα μαχητικό. Ωραία. Αυτό παιδιά είναι ένα από τα πρώτα αεροπλάνα που μπορείτε να πάρετε με ρουκέτες. Έχει 6 ρουκέτες συνολικά, τώρα έχει 6-2. Και θα σας πω, είναι πολύ ωραίο. Άμα το αναβαθμίσετε ειδικά, θα σας φανεί πολύ χρήσιμο σε πολλές αποστολές. Να δείτε τώρα εδώ πέρα, αυτό θα το ρίχνουμε με ρουκέτα. Τώρα πάλευε άλλος. Επίσης εδώ πέρα επάνω, δεν ξέρω να βλέπετε τώρα. Εκεί πέρα επάνω δείχνει τους στόχους πώς είναι. Δηλαδή ακόμα είναι δηλαδή, περίμενε. Να, εδώ πέρα. Ούρε.
Γιατί με τις ρουκέτες πέφτουν αμέσως ό,τι μαχητικό και να είναι. Τώρα και τη ρουκέτα πρέπει να είναι ακριβώς στην ευθεία για να το ρίξετε. Και να έχεις τη ρουκέτα. Ωραία. Λοιπόν, έχουμε κάνει. Και τώρα πάμε στην αποστολή βομβαρδισμού. Και με αυτήν θα τελειώσουμε αν το βίντεο. Ή μπορεί και όχι. Ναι. Επίσης σε τέτοια μαχητικά που έχουν και βόμβες πάνω, εάν πάτε ψηλά και κάνετε αυτό, καμιά φορά σας εμφανίζει να ρίξετε έτσι τις βόμβες. Να βλέπετε εδώ. Και ρίξα τη βόμβα. Τώρα εδώ πέρα στόχο έχω την μηχανή του τρένου εδώ πέρα μπροστά, η οποία έχει πολλή ζωή, οπότε είδα να την πέτυχα. Αν την πέτυχα θα έχουν γίνει τώρα. Α, όχι, πέτυχα ένα άλλο βαγόν. Πέτυχα ένα άλλο βαγόν και ουσιαστικά έκοψα τον σύνδεσμο. Και αυτό είναι καλό βέβαια. Τώρα ανεβαίνουμε ψηλά. Άμα ειδικά μου κάνετε αυτό που κάνω εγώ τώρα, ανεβείτε ψηλά και μετά ειδικά παιδιά να μην ακουμπήσετε σε το space, το χάνει η ζωή το αεροπλάνο. Ωραία, και πάνω πως τώρα θα τελειώσει η αποστολή αυτή. Ναι. Δείτε. Ωραία. Τώρα τι λέτε να δοκιμάσουμε και μια άλλη χώρα. Ναι, θα δοκιμάσουμε τη Γερμανία. Ή όχι καλύτερα αυτήν. Θα δοκιμάσουμε εδώ την αυτή την Κίνα τέτοιο. Μάμα πως είναι η Κίνα. Εδώ παιδιά έχω ένα αεροπλάνο, αυτό εδώ πέρα είναι, που είναι το πιο ηρωικό αεροπλάνο όπως λέγεται στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, διότι με αυτό πέφτανε οι καμικάζοι. Κάποιοι μπορεί να μην τους έχετε ακούσει. Οι λεγόμενοι καμικάζοι ήταν τότε που η Κίνα εφήβρε τον παρούτη, αλλά τα βομβαρδιστικά της μετά δεν μπορούσαν να συναγωνιστούν τα πιο πρόσφατα του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου και δεν είχαν και τις βόμβες. Οπότε παίρνανε αυτά τα αεροπλάνα, τα γεμίζανε βόμβες, σφραγίζανε τις πόρτες και δεν επέστρεφαν ποτέ πίσω. Πήγαινε και τα ρίχνουν πάνω στους στόχους. Ωραία λοιπόν. Οπότε να κάνουμε μια τέτοια αποστολή. Για αρχή. Ωραία λοιπόν. Για να δούμε. Είναι γενικώς κάθε χώρα που παίζεις σου μιλάει κάποιος στα ακουστικά. Εσείς οι Άγγλοι θα καταλαβαίνετε τα Άγγλικα, αλλά εδώ πέρα που δεν υπάρχει η Ελλάδα, εγώ δεν καταλαβαίνω Χριστό. Τι αεροσκάφη. Αυτό είναι τι αεροσκάφη είναι αυτό.
Ακόμα κάπου εδώ. Να το. Θα δούμε και. Μάλλον παιδιά πως παλεύουμε Ρωσία. Ξέρετε, δεν αναγνώσατε. Πού πήγε τώρα? Όχι, δεν είναι αυτό. Ούτε αυτό είναι. Να το. Επίσης παιδιά, αυτό το παιχνίδι, γιατί μετρίζεται τον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, υπάρχει και εκδοχή του που έχει σκάφη από τον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο. Δεν το συνιστώ, δηλαδή το δοκίμασα να το παίξω και ναι, δεν είναι τόσο ωραία τα αεροπλάνα εκεί. Οπότε σας προτείνω αυτό εδώ πέρα περισσότερο. Ωραία. Εδώ παιδιά δεν θα παίξω άλλη αποστολή. Ωραία λοιπόν, για γράψουμε τα σχόλια την επόμενη φορά ποια χώρα θέλετε να παίξουμε και αντίο σας.